Κύριοι συνάδελφοι, η εκτίμηση μεταξύ μας νομίζω είναι δεδομένη και αμοιβαία. Και θα σταθώ σε κάτι που είπε ο αγαπητός φίλος, κατά τα άλλα, ο Διονύσης Χατζηδάκης. Σε αυτή τη δύσκολη συγκυρία πρέπει να δείξουμε υπακοή. Και δεν ξέρω τι ακριβώς είναι αυτό το οποίο σε επιμέρους δήμους μεταφέρουν οι δημότες. Όμως τουλάχιστον σε κάποιες λαϊκές γειτονιές που οι περισσότεροι από εμάς εκπροσωπούμαστε, αυτό το μήνυμα που μας μεταφέρουν είναι το μήνυμα ενός λαού που προσπαθεί να επιβιώσει και που προσβλέπει στην τοπική αυτοδιοίκηση για να μπορέσει να του δώσει λύση στα καθημερινά προβλήματα. Μία κοινωνία που θέλει τους δημάρχους αξιοπρεπείς, αλλά τους θέλει και χρήσιμους ταυτόχρονα. Να μπορούν να κάνουν πράγματα για τους δήμους τους. Και είμαστε στη δήμη μιας κατάστασης που επιτέλους, το λέω μέσα από την καρδιά μου, πρέπει να πάρουμε την υπόθεση στα χέρια μας. Αφήστε τις παρατάξεις, τα προσυμβούλια, τις συζητήσεις. Αποφασίζουν πριν από εμάς για μας και πλέον στο κάδρο της δίκαιης αγανάκτησης των πολιτών για τους πολιτικούς. Προσπαθούν οι ίδιοι πολιτικοί να βάλουν και τους δημάρχους. Και μην το κοιτάτε στην Αθήνα, στην επαρχία είναι πολύ πιο έντονο. Γιατί ο δήμαρχος είναι δυνάμει βουλευτής αντίπαλος. Και ακούστηκαν εδώ. Κατηγορούμεθα, λέει, για διαφθορά. Το 17% των περιπτώσεων των εκθέσεων Ρακιτζή αφορούν την αυτοδιοίκηση. Το 9,5% όπως είπε ο κύριος Χιωτάκης αφορούν τα μη θεωρημένα εντάλματα. Μας κατηγορούν για χρέη. Όλοι, από τον Πρωθυπουργό της χώρας μέχρι το τελευταίο κροπούσκουλο. Μας κατηγορούν για χρέη τους δημάρχους που πολύ σωστά είπε ο Σπύρος ο Τσόκας στην ερώτηση του Ευρωβουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ του Χουντή, έστειλε πίνακα που δεν τον έχει αξιοποιήσει δυστυχώς ακόμα ούτε η ΚΕΔΕ ούτε η ΠΕΔΑ, που λέει ναι, πώς το δώσατε και πού το δώσατε και ποιοι το μεταφέρατε. Θα τα πούμε αυτά, μισό λεπτό. Που λέει τι, 0,9 του συνολικού χρέους της χώρας χρωστάνε οι οργανισμοί τοπικής αυτοδιοίκησης. 1,9 δις. 2,5 μας χρωστάνε εκείνοι. Στη Γερμανία 5,48, 346 δισεκατομμύρια χρωστάνε οι ΟΤΑ της Γερμανίας σε σχέση με το χρέος τους. Στη Γαλλία 8,6, στην Ιταλία 8,6, στη Δανία, στη Σουηδία που είναι άλλο μέτωπο, άλλη λογική οργάνωση των δήμων με κοινωνικό πρόσωπο, όπου η επιχορήγησή τους είναι επί ποσοστού του ΑΣΕ πάνω από 3,5 φορές το δικό μας. Το χρέος τους είναι 7,5%. Και τολμούν όλοι να μιλάνε για τη μεγάλη μαύρη τρύπα της αυτοδιοίκησης. Κύριοι συνάδελφοι, αυτό δεν μπορεί να συνεχιστεί. Δεν μπορεί να συνεχιστεί γιατί σε λίγο αυτός είναι ο στόχος. Όπως αυτοί δεν μπορούν να κυκλοφορούν ελεύθερες στις γειτονιές τους, έτσι δεν θα μπορούμε κι εμείς. Διότι δεν θα μπορούμε να είμαστε πρωτίστως χρήσιμοι και επίσης αξιοπρεπείς. Πόσο θα ανεχτούμε αυτή την παντελή απαξίωση του δικαιώματός μας να μπορούμε με αξιοπρέπεια να είμαστε δήμαρχοι στις γειτονιές μας. Έχουμε φτάσει και παίρνουμε λιγότερα από τους προϊσταμένους των τμήματων. Και ξέρετε κάτι, ούτε €1 να μας δίνουν. Να άρουν το ασυμβίβαστο. Διότι δεν είναι δυνατόν μόνο στην Ελλάδα αυτοί που νομοθετούν να μην έχουν ασυμβίβαστο και εμείς που εκτελούμε τις νομοθετικές ρυθμίσεις τους να έχουμε ασυμβίβαστο. Τι φοβούνται. Πρέπει κάποια στιγμή να το καταλάβουν. Διότι εμείς δεν είμαστε επαγγελματίες πολιτικοί, αλλά σε λίγο ο χώρος θα είναι μόνο για τους συνταξιούχους, για αυτούς που τα έχουν έτοιμα για τον μπαμπά τους και για τα λαμόγια που θέλουν να οικονομήσουν. Τέτοια αυτοδιοίκηση θέλουν. Μιλάνε για απόκληση. Είδαμε το απολύτως παράλογο. Εάν υπάρχει απόκληση και στους Δήμους, λέει πάνω από 10%, θα υπάρχει παρατηρητήριο το οποίο θα αποφασίσει για την αύξηση των τελών. Υπάρχει κανένας προϋπολογισμός που έχει φτιαχτεί τα 3 τελευταία χρόνια και δεν έχει ακολουθηθεί κατά γράμμα η εγκύκλειος ερμηνευτική του Υπουργείου. Αυτοί μας λένε τι ακριβώς κονδύλια να βάλουμε για να φτιάξουμε τον προϋπολογισμό. Και εμείς εκτελούμε, αυτή είναι η πραγματικότητα. Γιατί θέλουμε να συνεισφέρουμε στη δημοσιονομική προσαρμογή. Ζήτησα από το λογιστήριό μου να μου πει τις αποκλήσεις που έχω. Ακούστε, το 95% των αποκλήσεων είναι από τα χρήματα τα οποία έχουν δεσμευτεί ότι θα μας δώσουν και δεν μας έχουν δώσει.
Και από τα δημοτικά τέλη τα οποία οι δημότες δυστυχώς λόγω πάλι των επιλογών των δικών τους να πλέξουν τα τέλη με τα καράτσια δεν μπορούν να πληρώσουν. Κύριοι συνάδελφοι, δεν υπάρχει διάθεση ούτε για διασπάσεις ούτε για ακτιβισμούς. Υπάρχει διάθεση να πάμε όλοι συντεταγμένοι, αλλά επιτέλους να μην πετάμε την μπάλα στην εξέδρα. Βαρεθήκαμε τα συνέδρια και θα προτείνω και κάτι. Πρόεδρε, με δική σου ευθύνη τη σχέδια. Σε αυτό το συνέδριο που θα έρθει, δεν θα μιλήσει κανένας υπουργός, δεν θα χαιρετήσει κανένας εκπρόσωπος κόμματος, δεν θα μιλήσει κανένας, θα μιλήσουμε οι δήμαρχοι πρώτα. Και στο τέλος να κάτσουν προσεκτικά όπως έκατσε προς τιμή του Υφυπουργός Εσωτερικών να μας πει από αυτά που είπαμε ποια είναι η άποψή τους. Αυτά τα καρακιοζηλίκα να έρχονται να μας πετάνε ένα χαιρετισμό και να φύγουνε, μας απαξιώνουν και σαν ανθρώπους. Γι' αυτό και δεν πατάει κανένα στα συνέδρια. Κύριοι συνάδελφοι, με μια ομάδα ανθρώπων, δημάρχων, τον κύριο Κασιμάτη, τον κύριο Καπλάκη, τον κύριο Παχατουρίδη, ήμασταν έτοιμοι να καταθέσουμε συγκεκριμένη πρόταση. Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη κλειστή δήμη. Πλην της καθαριότητας και των παιδικών σταθμών. Δευτέρα, συγκέντρωση, δημοτικά συμβούλια με θέμα να δώσουμε τις παραιτήσεις μας. Και εμείς και τα δημοτικά μας συμβούλια. Την Τρίτη, έξω από το Υπουργείο Οικονομικών. Την Τετάρτη, καμπάνια σε όλους μας τους δήμους για να εξηγήσουμε στους δημότες όλα αυτά που λέμε εδώ. Γιατί ο κόσμος δεν τα ξέρει. Θεωρούμε όμως ότι αυτή τη στιγμή προέχει λόγω της περίεργης ατμόσφαιρας να πάμε συνταγμένοι. Μένουμε στην πρόταση του Προεδρείου και εσάς κύριε Πρόεδρε, εάν την επομένη του συνεδρίου δεν προχωρήσουμε σε κινητοποιήσεις σε κάθε επίπεδο, έτσι ώστε να μην μπει η 1η του 2013 και να μας περιμένουν άλλα 345 εκατομμύρια μείον, να ξέρετε αν δεν το κάνετε εσείς, θα το κάνουμε οι υπόλοιποι. Σας στηρίζουμε, σας βοηθούμε, κάνουμε έκκληση ενότητας, αλλά πάνω απ' όλα ας μείνουμε χρήσιμοι και ας μείνουμε αξιοπρεπείς κύριοι συνάδελφοι. Αυτό είναι το διακύβευμα.